Την έβλεπα συνέχεια μπροστά μου. Άπλωνε τα χέρια της στον ουρανό, θα ρίσκε και προσπαθούσε να τον αγκαλιάσει. Άλλες φορές πάλι, ενώ στεκόταν σε ένα βράχο και κοιτούσε το πέλαγος αμίλητη. Την κοιτούσα, αλλά δεν μπορούσα να της μιλήσω. Παράξενος δρόμος η ζωή, μονολογώ. Αγάπη, τρέλα, κανένας δεν θα μου το πει ποτέ. Γεννήθηκα στην Τίνο. Σημαδιακή και σπουδαία μέρα, είπαν οι συγγενείς και οι φίλοι. Λίγο μετά την κοίμηση της Παναγιάς, μία μέρα μετά την απόδοση της εορτής της. Από μικρό παιδί είχα μία περιέργεια να γνώρισω τον κόσμο. Στράφηκα με πάθος στην τέχνη του μαρμάρου και νιώθω πως του χρωστούσα πολλά. Συνέδεσα το λευκό του με τα σύννεφα του ουρανού και τον αφρό της θάλασσας. Ήξερα πως τα μάρμαρα πεθαίνουν πάντα λευκά, σαν την αγάπη. Ανάμεσα στην αγάπη και στο πάθος για τη Μαριγούλα, με είπαν τρελό. Η απόρριψη είναι εκείνη που σε τρελαίνει, και όχι η αγάπη. Ο τρελός, φώναζαν στο χωριό. Ο τρελός, άκουγα τους δικούς μου να μου λένε. Γέλια που μου τρυπούσαν τα αυτιά όποτε με έβλεπαν στον δρόμο. Εγώ είμαι ένας τρελός, γιατί δεν μου αρκεί αυτό που βλέπω, τους φώναζα. Σιγά σιγά έμαθα να σωπαίνω. Φτιάχνω, σχεδιάζω, χαλάω, σκίζω, ξαναφτιάχνω, ξανασκίζω. Μια ζωή γράψε, σβήσε, μια ζωή πλάσε, σπάσε. Και ανάμεσα σε όλα αυτά, η Μαριγώ. Σαν ένα όραμα που μέχρι να πλώσω τα χέρια μου να την αγκαλιάσω, χάνεται. Τα γλυπτά μου δεν είδαν το ένα το άλλο, γιατί κι εγώ ποτέ μου δεν είδα την αγάπη κατάματα. Αλλά ούτε κι αυτή καταδέχθηκε να με δει. Φτιάχνω σάτυρους. Γελάνε όλοι τους, όπως και ο κόσμος όλος. Βάζω δίπλα τους και τον έρωτα. Φτιάχνω πολλούς, αλλά δεν μπορώ να τους βλέπω. Τους πάω. Άκου έρωτας. Σκέφτομαι τη Μύδια με τα παιδιά της. Γιατί η Μύδια σκότωσε τα παιδιά της και όχι τον εραστή της, αναρωτιέμαι και το ερώτημα γίνεται παραλήρημα. Το έργο είμαστε εμείς, ακούω μια φωνή να μου λέει. Μάνα η Μύδια, μάνα και η δική μου. Η μία σκότωσε για την αγάπη. Η δική μου με σκοτώνει επειδή με αγαπά. Μία μέρα είδε τη μητέρα μου να στέκεται μόνη, να κοιτάει το κενό με παράπονο. Στέκομαι εδώ, σε αυτό το παράθυρο και κοιτώ τις μέρες μου. Πονάει η αλήθεια. Κοιτάζω το Γιαννούλι μου και με πιάνει το παράπονο. Πάει καιρός που ξέχασα πώς γελούν. Νομίζετε πως το χάος είναι δύσκολο? Όχι. Δύσκολο είναι να βλέπεις το παιδί σου να πέφτει μέσα στο χάος και να πέφτεις κι εσύ μαζί του για να του κάνεις συντροφιά. Μου μιλάει με τα μάτια του. Λένε πολλά, μα δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μετά καταλαβαίνω πως μιλάει στη Μαριγούλα, με αυτά τα βαθιά μάτια, τα ωραιότερα άστρα του ουρανού. Μεγάλωσα πια. Τα γερατιά φέρουν το θάνατο και εγώ δεν θέλω να τον αφήσω. Τον αγκαλιάζω και του λέω πως γέρασα. Είσαι γριά μόνο όταν είσαι λυπημένη. Αλλιώς είσαι κοριτσάκι, μου λέει. Πολλά με πληγώνουν. Η ανάσα μου βγαίνει ακόμα γιατί δεν θέλω να φύγω από τον κόσμο χωρίς τη συγχώρεσή του. Αρκετά τον βασάνισα. Καιρός να γαληνέψει. Τον βλέπω που μ' αγγίζει και με συγχωρεί. Τότε είναι που γίνομαι για πρώτη φορά τρυφερή και τα μάγουλά μου λάμπουν από τη συγχώρεση. Μετά έρχεται ο Δίποδας με την Αντιγόνη. Δύο θύματα κι αυτά της απαγορευμένης τους αγάπης. Σαν να τους ακούω να μου λένε πως όποιος προσπάθησε να εξηγήσει τον έρωτα δεν υπήρξε ποτέ του ερωτευμένος. Ερωτεύομαι, θα πει πηγαίνω. Ξεκινώ να σχεδιάζω την κοιμωμένη. Η ιστορία της είναι η ιστορία μου. Ο μύθος της θέλει να πεθάνει στα 19 της. Πήρε φαρμάκι γιατί αγάπησε ένα νέο που ο πατέρας της δεν τον ήθελε, λέει ο κόσμος. Δεν τους άρεσε η κοιμωμένη μου. Την κατάστρεψα με μίσος. Στο τέλος κατάλαβα πως ανάμεσα στα ερείπια της αγάπης λάμπουν οι σπασμένες ομορφιές και την ξανάφτιαξα. Έτσι πορεύτηκα στη ζωή. Εκείνοι γελούσαν. Εγώ έκλαιγα. Η καταφρόνια τους ήταν ο διάβολος που ζούσε στο κορμί μου και τα δικά μου παράπονα ήταν δύο ειδόνια σε ένα γυάλινο κλουβί. Ένας ίκαρος ήμουν που πετούσε σε έναν ουρανό φτιαγμένο από μάρμαρα όταν έφευγα από την τρέλα μου.
Όλα για την αγάπη. Μονολογούσα και σώπαινα. Ώρα να φεύγω. Ο χρόνος δεν περιμένει.